εκκλησίες να είναι ο χώρος εκείνος που θα μπορούν οι ιερείς, οι εφημέροι, να συνέρχονται, να κουβεντιάζουν τα προβλήματά τους, τα θέματά τους και να παίρνουν κατευθύνσεις για την αντιμετώπιση των διαφόρων προβλημάτων των πνευματικών. Επίσης θα θέλαμε αυτό το βήμα να είναι ένας χώρος ανοιχτός και ελεύθερος, όπου θα μπορούν να γίνονται διάφορες συζητήσεις, όχι με αποκλεισμούς, αλλά ελεύθερα. Άνθρωποι που έχουν οποιασδήποτε ιδέες, άνθρωποι που θέλουν θέματα διάφορα, τα οποία δημιουργούν έντονες συζητήσεις, ανταλλαγή απόψεων πάνω στις ιδέες της εποχής μας, αυτός ο χώρος να είναι ανοιχτός για αυτές τις συζητήσεις, για αυτές τις δυνατότητες, τις πνευματικές. Πιστεύω, βλέπω εδώ τους υπευθύνους, τον πατέρα Αντώνιο Καλιγέρη, υπεύθυνο του Νεότικος, βλέπω επίσης το άλλο τμήμα του έργου, τον πατέρα Ρωμάντιο, με τον προκάτοχο τον Άγιο πατέρα Ευθύνη, και άλλους εδώ, άλλα στελέχη, τα οποία βρίσκονται εδώ του πνευματικού έργου της Εκκλησίας. Πιστεύουμε ότι θα τους βοηθήσουμε, δίνοντάς τους αυτό το κτίριο στην υπηρεσία τους και στην διακονία τους. Εγώ προσωπικώς θα ήθελα όλους να σας ευχαριστήσω όπως ακούσετε σε αυτόν τον χώρο και να σας πω από την πείρα που έχω, από τον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζουμε τα σύγχρονα προβλήματα, δεν βλέπω άλλη λύση αντιμετώπιση κρίσεων. Πολλοί λένε τις κρίσεις αυτές οικονομικές, πολιτιστικές. Εγώ θα έλεγα μπορεί να είναι και αυτό, αλλά πάνω απ' όλα είναι πνευματική και ηθική κρίση. Αυτή η κρίση αντιμετωπίζεται όταν όλοι μαζί συνεργαστούμε και δώσουμε καθένας αυτό που μπορεί, ενώσουμε τα χέρια μας και να προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε τέτοια έργα που γίνονται οάσεις μέσα στην κοινωνία. Γι' αυτό ακριβώς αυτή ήταν και η προτροπή του Αποστόλου Παύλου που ακούσαμε απόψε. Μανθανέτωσαν και οι μέτεροι καλών έργων θροίσταστε. Οι δικοί μας οι άνθρωποι, αυτοί που είναι κοντά μας, στην οικογένειά μας, στον περιβάλλον μας, στον χώρο της Εκκλησίας, στον χώρο της πατρίδας, να μάθουν να πρωτοστατούν, να στείλουν τέτοια έργα, διότι αυτά τα έργα είναι εκείνα τα οποία θα μπορέσουν να δώσουν τη δύναμη να αντιμετωπιστούν οι κατά καιρούς κρίσεις. Και πάλι ένα ευχαριστώ σε όλους σας, ιδιαίτερα στους μεγάλους μας ευεργέτες και στους ευεργέτες που έχουμε εδώ κοντά μας. Καλιότατε, θα κόψουμε και το δέλα και θα τους τιμήσουμε μέσα. Υπάρχει μια τελετή, έτσι ώστε να επισκεφθούν το χώρο και οι άνθρωποι οι οποίοι ήρθαν σήμερα να παρευρεθούν εδώ. Λοιπόν, ευχαριστήσω όλους. Ιδιαίτερα όμως θα ήθελα να προτρέψω αυτούς οι οποίοι θα αναλάβουν διακονία σε αυτό το χώρο να έχουν δύναμη, να έχουν υπομονές πολλές και κουράγιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ.